Θα μου τα δώκεις τώρα? Πώς δεν θα στο δώκω. Είσαι πολύ καλή, Κατερίνα. Και εσύ είσαι καλός. Στο άσυλο όλο και σε συλλογιόμουν. Δεν ήταν άσχημα εκεί. Όμως εγώ ήθελα να σε βλέπω. Κανένα τσιγάρο έχεις? Πώς δεν σ' έχω. Πολλά. Τσιγάρα. Θα ανάψω αυτό το εγγλέζικο με το φελό. Δεν έχω καπνίσει άλλοτε τέτοιο. Έχεις και ένα σπίρτο? Και σπίρτα σου έχω. Όμορφη δεν είναι η ζωή, Κατερίνα? Καλή είναι. Μονάχα που δεν κάναμε τίποτες για την παράγκα. Μη σε νοιάζει. Τώρα που το έσκασα από το άσυλο. Αν την είχαμε τελέψει, με έπαιρνα ρεπό όλο εκεί θα ερχόμουν. Θα ψήναμε καφέ και θα τον επίναμε στην αυλίτσα. Θα την τελέψουμε την παράγκα, σου λέω. Εκεί στα σκουπίδια έχει κάτι μεγάλους δενεκέδες. Θα τους καρφώσω και σε κανένα 2 εβδομάδες θα είναι έτοιμη η παράγκα μας. Αλήθεια το λες? Ναι, σου λέω. Θα βοηθήσω κι εγώ. Την Τετάρτη θα πάρω άδεια και θα έρθω από το πρωί.